Λες εδώ είναι το δωμάτιο των σκυλιών. Παρακαλώ, μην διακόπτετε το βίντεο μου. Το μυστήριο μέρος. Μπουκάρετε! Κανείς δεν φοβάται. Θα πάρω φόρα και θα μπω σε αυτή την πόρτα. Θέλω να μάθω. Αμαξόδρομος. Δεν τα έχω κάνει πάνω μου, πώς και έτσι. Big Bang. Άρα είμαι στο ένα δωμάτιο που έγινε στοιχειωμένο. Αυτή η πλούσα. Δεν είναι φόβο. Ποιος το είπε? Εδώ. Σιγά. Δεν με τρομάζεις, Πικατσού. Αποκλείεται. Δεν ήταν αυτός. Ναι, τώρα που υπάρχουν τη σκυλιά εδώ μέσα, ένας βρωμοθρύλος είναι. Φεύγω. Μα δεν είναι τζάμι. Μπορώ να φύγω. Πού είναι παντό? Πώς βλάθηκαν εκεί? Τι είναι αυτό? Για κάτσε! Είναι σκύλος! Να τρέχω. Κάτσε. Δεν μπορεί. Ας κάτσω σε μια θέση. Αχ, μπας και ησυχάσω. Θεσόλα μου, τι είναι αυτό? Χριστός είμαι στην πόρτα. Ανοίγει, what the nuts. Εμπρός σκυλί, πάμε! Όχι, μην τους καλείς παιδί μου, κάτσε να συζητήσουμε. Γεια σου ρε φίλε, γεια σου όμορφο σκυλί, Τι και τρόπος και τη χάρη. Σου μοιάζει για αστείο. Χριστός τε Παναγιά. Θέλω να το δίνω. Ακούω μερικές φωνές. Χριστός τε Παναγιά. Ας το δίνω. Πρέπει να πάω. Ο θέριος θα με καταράσει. Δεν μπορώ αυτό να τους νικήσω. Λες έχω. Να πώς. Εξαφανίζονται. Με βαράει. Σκότωσα. Όχι, δεν μπορείς να το...
δεν τελειώσαμε. Παπάς, δεν τελειώσαμε. Ναι. Τι είσαι εσύ? Αυτό το μάτι με ενοχλεί, με ζαλίζει. Τι στη βλακεία γίνεται? Φεύγω, θα τους καταπολεμήσω άλλη φορά. Όχι, ποτέ. Εντάξει, διαφωνώ. Χριστός τα Παναγία. Πάπου, τι στη βλακία. Στο δίνω μόνο τριχιάζει. Πρέπει να την πιάσω. Εσύ είσαι πρωί. Τι έκανες Παναγιώτη, επιτέθηκες στα πόδια μου? Επιτέθηκε στα πόδια μια αυστηρία. Θα το μετανιώσει η κυρία Γάτα. Πού στην μπουρδί είναι. Αλλά δεν τρόμαξα. Δεν τρόμαξα, κοίτα τι δεν έκανες. Και με κοιτάς, Πώς τολμάς. Μαγκές εσύ, μαγκές. Θες τώρα να σου πατήσω μία. Άντε να φας το φαΐ σου καλύτερα. Τρομάζει και τον κόσμο. Πω έμαθε και άντε τώρα. Με συγχωρείτε κυρία μου. Έγινε ένα μικρό λάθος. Δεν την έστειλα εγώ, αλλά οι βρωμόσκυλοι το έκαναν. Τελευταία μάχη. Η σκοτεινή, η τρομακτική. Δεν μπορώ. Το χέρι μου. Δεν μπορείς αυτή τη φορά.